Καινούριο βίντεο, καινούριες εικόνες, μπλα μπλα μπλα. Στο σημερινό βίντεο θέλω να ασχοληθώ λίγο με την προηγούμενη fail προσπάθεια αντιγραφής του Μάικιους. Αλλά πρώτα απ' όλα, sorry ρε Μάικ για την αηδία που σου προκάλεσα φαντάζομαι βλέποντάς το και για την απογοήτευση που πήρες βλέποντας να βιάζουν έτσι την εκπομπή σου. Αφήνω προς στιγμή τις συγγνώμες και προχωράμε. Λοιπόν, αρχίζουμε από τα σχόλια. Ανεβάζω το πρώτο αντιμπράβ, έφαγα και γαμώ τα βρυσίματα, αλλά κορυφαία ήταν του τύπου φίλε δεν το έχεις ή τι είναι αυτό το ξερνάτερο κτλ. Αλλά ένα κορυφαίο σχόλιο ήταν ενός τύπου που έλεγε «Πολύ καλό αυτό που κάνεις, συνέχισε έτσι, περιμένουμε και νέο βίντεο». Άσε με να σου κάνω τρεις βασικές ερωτήσεις. Πρώτον, συγγνώμη, τι ακριβώς σου άρεσε? Εδώ καλά δεν άρεσε σε μένα. Δεύτερον, περιμένετε καινούριο βίντεο? Ποιοι περιμένετε? Εμένα το πιο κοντινό που μου έρχεται είναι να με περιμένουν να βγω από το σπίτι 5-10 παλαβιάριδες φανατικοί του Μάικιους και να πέσουν πάνω μου να με φάνε λάχανο. Και τρίτον, έλα πες την αλήθεια. Είσαι ο Μάικιους με άλλο όνομα και θέλεις να σπάσεις πλάκα με την πάρτι μου. Πάντως φίλε, thanks για την εμψύχωση. Άλλο θέμα. Παραπονιόντουσαν πολύ για την κακή ποιότητα του ήχου. Το έχω πει και άμα θες το ξαναλέω. Η ηχογράφηση έγινε πρωί-πρωί χωρίς να έχω πιει καφέ, τσιγάρο και κοκαίνη. Α, και τέλος παιδιά, ξεκολλήστε λίγο και χαλαρώστε. Τα αντιμπράφ τα κάνω αποκλειστικά και μόνο για πλάκα. Δεν μπορεί να βγεις εσύ και να πεις πως θέλω να γίνω σαν γι' αυτόν γιατί απλά δεν ισχύει. Σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να εξισώσω τη μαλακία για τρολάρισμα που με πιάνει με την ταλεντάρα του Μάικιους. Ο Μάικ είναι αυτός που είναι, κάνει αυτά που κάνει και έχει την επιτυχία που έχει και μπράβο του. Αυτό φίλε νέρντουλα που κράζεις θα σε έκανε να καταλάβεις για ποιο λόγο μπορεί κάποιος ή ακόμη και εγώ να αντιγράφω το Μάικιους. Δεν σε έχω βάλει να λύσεις σχηματική εξίσωση, σε έχω βάλει να καταλάβεις δύο βασικές διαφορές. Αυτά λοιπόν για την ώρα, συνεχίζω το κράξιμο και τα λέμε.